Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο κανάλι, λέγεται «Με παράδεισα ρητήμου στο Minecraft». Γι' αυτό ελάτε να το δούμε και επίσης κάντε like και subscribe γιατί πρέπει να φτάσουμε οπωσδήποτε στους 10 subscribers. Και ο στόχος μας για αυτό το βίντεο είναι τα 2 likes και πάμε στο βίντεο. Ποτέ να μπορείς, δεν έχω καμία μπλούζα. Δεν έχεις καμία μπλούζα? Ναι. Σου βρήκα τη λύση. Κάνε subscribe στο Samsung Koala για να φτάσεις 1000 subscribers και να βγάλει τα δικά μου μπλουζάκια. Και αυτά κάτσε βάλει τον εμένα γραφή σας παρακαλώ για να φτιάξω το δικά μου μπλουζάκια. Πήγαινε γρήγορα και να έχεις μπλούζα να μπορέσεις. Πάω στο φίλο μου τον Κοάλα. Εδώ γιατί έχει ένα γυαλί. Πάω το γυαλί. Βλέπω τον Κοάλα εκεί πέρα είναι. Πάω γρήγορα να τον χαιρετήσω. Γιατί έχει και αυτός ανοιχτές τις πόρτες καλέ. Έλεος. Κόλλησες την πόρτα και δεις το ρυθμό σου. Γεια σου. Όχι, ξέχασα, συγγνώμη. Το γύρα, θέλω που θα πω τα είχα. Πήγε, δεν θα το πω και στον Τίνο και στην Τίπα. Την Τίπα θα μου κάνει, θα την κάνεις κάτι. Έφυγε από εδώ, δεν σε χρειάζομαι πλέον. Όλα μας ξύπνησε σε εμάς και πάμε μόνο στα μάτια. Πήγε από εδώ, μόνο με τα μάξια σου να σχολιάσαι. Πήγε, να παίξω εγώ. Άι από εδώ, άι από εδώ. Αυτός ηλίθιος πάλι. Ο ηλίθιος. Εγώ θα πάω εδώ πέρα να παίξω. Είσαι εδώ πέρα να. Πού είμαι ρε φίλε, έχω χαθεί. Κάτσε ρε, Ρε φίλε. Είσαι άνθρωπος? ναι, γιατί, εσύ τι είσαι? Με κυνηγούσαν εκεί πέρα. Κάτι κοάλα και έτρεχα ρε. Αυτά με κυνηγούσαν να με φάνε. Πάνω πώς σου λένε? Παναγιώτη. Εμένα μου λένε κάτι, χάρηκα πολύ. Μισό να σου δώσω το χέρι μου. Έλα. Θέλεις να πάμε να χτίσουμε κάπου. Γεια σου. Σου καρκεριά. Γεια. Έλα μαζί μου ρε. Κάτι εδώ. Τι, είσαι Να το δεις εκεί πολύ πέρα. όμορφο. Αλλά είναι λίγο σπασμένο. Όντως. Δεν πειράζει, εγώ είμαι τώρα στήξω αυτά. Από αυτά καλέ. Εγώ να σκορπιδάω πάρα πολύ ψηλά. Σκαρφαλώνω πολύ. Σκορπιδάω. Μπορείς να κάνεις λίγο σεσματικά. Γιατί πως έτσι σε βλέπω εγώ. Σαν Ξέρω αν θα σε πιάσω τώρα. Έλα, οροπίδα μέχρι να σε πιάσω. Και σε έπιασα. Ωραία φίλε. Εγώ νυχτώνει λίγο. Απαγκαντάκα το κουτικαντίγκα. Νύχτωνει λίγο αυτό. Κάτσε. Δεν είμαι... Έχεις κάτι. χάσει. Ωραία. Τέλεια. Κάτσε εδώ πέρα για να έχει γκλάς. Πρέπει να το κάνω. Να ξέρεις, εγώ είμαι πολύ ευάλωτος. Είμαι πολύ ευάλωτος. Πονάω πολύ γρήγορα. Τώρα αν σου πες που το παρακαλώ, ξέρεις εγώ πεθαίνω κατευθείαν. Γιατί πονάω πάρα πολύ γρήγορα. Εγώ και από εδώ πέρα να πέσω, πέστανα. Όντως. Ναι. Δεν σε νοιάζει. Τι πολύ. Το σκέφτομαι τώρα. Εσύ δεν μπορείς να καταλάβεις το να... Δεν μπορεί να με καταλάβεις. Εγώ έχω ζήσει πολλά πράγματα. Γιατί ο καλύτερος μου φίλος με παράτησε. Μισό να σε ξαναπιάσω. Όχι, δεν μπορώ.
Είμαι είμαι ακριβώς μάγος, αλλά μπορώ να... Πέσω! Ας το προσπαθήσω μόνο. Περίμενε. Να ξέρεις κάτι έχω πάθει εγώ κάποιες φορές και πετάω, να ξέρεις. Υπάρχουν κάποιες στιγμές που πετάω κάτι, φορές δεν βρίσκεται μαγικά. Α, προσπάθησες να το κάνεις. Αυτό το θες. Προσπαθώ, αλλά δεν μπορώ να κινηθώ, δεν με αφήνει τα μαγικά μου. Όχι. Έλα, προσπάθησα να με πιάσει. Εδώ. Εδώ για να σου πιάσω. Δεν μου κάνει τίποτα. Όχι, είναι πολύ τώρα. Όχι, να προσπαθήσω να το καταφέρω. Να το καταφέρω. Νομίζω ότι έχει τίποτα μαγικά. Περίμενε, θα προσπαθήσω να το κάνω. Άργα πούτα. Δεν με πιάσω. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ να πιαστώ. Όχι, δεν πιάσω, ρε φίλε. Σταμάτα να με παράκουλες. Περίμενε. Θα κάνω κουτσό. Τα μαγικά μου ρε φίλε γίνεται όλο αυτό.